έχει πάει πουλάκι μου, πρέπει να σηκωθείς. Θα αργήσεις στο σχολείο, πρέπει να ετοιμαστείς. Αχ, εγώ στα χρόνια σου στο πόδι απ' τις 6 είχαμε, βλέπεις, πρόβατα. Ποια άλλη να τα αρμέξει? Και πρόβατα ρε μάνα, δεν είσαι από τα σεπόλια. Ρε, ας τις εξυπνάδες μη τραβήξω τα σεντόνια. Είχε ο προπάπους στο χωριό στον Άι Νικόλα. Άντε σου λέω σήκω, θα βγάλω την παντόφλα. Σου έχω φτιάξει πρωινό αυγό βραστό με λάτο. Πιες και το γαλατάκι σου, έλα μια και κάτω. Άιντε τώρα φύγε, θα χάσεις πρώτη ώρα. Πάρε και ομπρέλα, μη σε πιάσει καμιά μπόρα. Πρόσεχε που πατάς, εκεί έχω σφουγγαρίσει. Έχετε και διαγώνισμα, εσύ έχεις μελετήσει. Πάρε και κολατσιό για να μην τρως απ' έξω. Ποια είναι αυτή καλέ που περιμένει απ' έξω? Κάτσε να κοιτάξω, αρέσει στη μανούλα. Γιατί άμα εγκρίνα θα την κάνουμε νυφούλα. Μια φίλη ρε μάνα, τι είναι αυτά που λες? Ξέρει βρε η μανούλα, αυτές είναι πονηρές. Μην το κοιτάς κορίτσι μου, θα μου τον αιματιάσεις. Πρόσεχε τι τρως και πάρε με όταν φτάσεις. Είσαι μικρός ακόμα, δεν είναι καιρός για δύο. Πάρε και τη ζακέτα σου, μην πιάσει κανένα κρύο. Μάνα είναι μόνο μία, δεν υπάρχει άλλη καμία. Να μ' ακούς, να με προσέχεις και να μ' αγαπάς. Σαν την Ελληνίδα μάνα δεν θα βρεις αλλού καμία. Και να μην ξεχνάς παιδί μου, ζακέτα να φοράς. 7 έχει πάει πουλάκι μου, θα αργήσεις στη δουλειά. Σου έχω φτιάξει πρωινό να φας καμιά μπουκιά. Αχ, κάνει κρύο, δεν μπορώ να σηκωθώ. Ζέστανε τα ρούχα μου να έρθω να ντυθώ. Τα ζέστανα καμάρι μου και τα έχω σιδερώσει. Και τα βρώμικα τα έπλυνα, τα έχω ήδη απλώσει. Τι είναι αυτό ρε μάνα? Έχω μια κοκκινίλα. Άνοιξε το παράθυρο, βρωμάει η υδροτήλα. Ρε μάνα, πας καλά. Έξω έχει -2. Ρε άνοιξε σου λέω, μη τα πάρω στο κρανίο. Αυτή η κοκκινίλα μήπως είναι πιπηλιά? Την είδα εγώ αυτή, θα στην περάσει τη θηλιά. Ποια θηλιά ρε μάνα? Δεν έχω καν κοπέλα. Ψέματα στη μανούλα? Και ποια είναι αυτή η Στέλλα? Η Στέλλα είναι ρε μάνα, γραμματέα στη δουλειά. Που θα πέφτε το μήλο, κάτω από τη μιλιά. Κοίτα μη φας έξω, θα φτιάξω γεμιστά. Επίσης μην αργήσεις να έρθεις στις 7. Έχω κανονίσει, θα βγω με ένα γνωστό. Πρόσεξε μη σου ρίξουν κανένα χάπι στο ποτό. Πότε θα μου φέρεις και εμένα μια νυφούλα, να κάνεις οικογένεια, να γίνω και γιαγιούλα? Εγώ στην ηλικία σου είχα 2 παιδιά. Να πάρεις και τη θεία σου, να της πεις χρόνια πολλά. Μάνα είναι μόνο μία, δεν υπάρχει άλλη καμία. Να μ' ακούς, να με προσέχεις και να μ' αγαπάς. Σαν την Ελληνίδα μάνα δεν θα βρεις αλλού καμία. Και να μην ξεχνάς παιδί μου, ζακέτα να φοράς.